Ερευνητές ασφαλείας ανακάλυψαν 2 κακόβουλες εφαρμογές διαχείρισης αρχείων στο Google Play με συνολικό αριθμό εγκαταστάσεων άνω του 1,5 εκατομμυρίου. Αυτές οι εφαρμογές συγκέντρωναν υπερβολικά πολλά δεδομένα από τους χρήστες, πολύ περισσότερα από τα απαραίτητα για την παροχή των υπηρεσιών που υπόσχονται. Οι 2 εφαρμογές από τον ίδιο εκδότη μπορεί να ξεκινήσουν αυτόματα χωρίς την αλληλεπίδραση του χρήστη και να κλέψουν ευαίσθητα δεδομένα με στόχο να τα στείλουν σε διακομιστές στην Κίνα. Αυτό σημαίνει ότι οι εφαρμογές είναι στην πραγματικότητα spyware. Οι ερευνητές ανέφεραν την κακόβουλη συμπεριφορά των εφαρμογών στην Google και η εταιρεία τις αφαίρεσε από το Play Store. Οι 2 spyware εφαρμογές είναι η File Recovery and Data Recovery και η File Manager. Η πρώτη εφαρμογή έχει τουλάχιστον 1 εκατομμύριο εγκαταστάσεις, ενώ η δεύτερη 500.000. Οι 2 εφαρμογές ανακαλύφθηκαν από ερευνητές της εταιρείας Pradeo. Η περιγραφή τους στην ενότητα ασφάλεια δεδομένων του Google Play αναφέρει ότι δεν συλλέγονται δεδομένα χρήστη από τη συσκευή. Ωστόσο, οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι οι εφαρμογές κλέβουν τα ακόλουθα δεδομένα: λίστα επαφών χρηστών, συνδεδεμένους λογαριασμούς email και κοινωνικά δίκτυα, εικόνες, αρχεία ήχου και βίντεο που διαχειρίζονται οι συγκεκριμένες εφαρμογές, αριθμό έκδοσης λειτουργικού συστήματος, μάρκα και μοντέλο συσκευής, τοποθεσία χρήστη σε πραγματικό χρόνο, κωδικό χώρας, όνομα παρόχου δικτύου και κωδικό δικτύου του παρόχου SIM. Οι 2 εφαρμογές πρέπει να έχουν πρόσβαση σε κάποιες από τις παραπάνω πληροφορίες για να λειτουργήσουν σωστά, ωστόσο πολλά από τα δεδομένα που συλλέγονται δεν είναι απαραίτητα για τη διαχείριση αρχείων ή τις λειτουργίες ανάκτησης δεδομένων. Μάλιστα, τα δεδομένα συλλέγονται κρυφά, χωρίς τη συγκατάθεση του χρήστη. Οι ερευνητές παρατήρησαν ακόμη ότι οι 2 κακόβουλες εφαρμογές κρύβουν τα εικονίδια στην αρχική οθόνη για να κάνουν πιο δύσκολη την έβρεση και την αφαίρεσή τους από τη συσκευή των θυμάτων. Οι εφαρμογές για κινητά διευκολύνουν γενικά τη ζωή μας, αλλά πρέπει να λάβουμε προφυλάξεις για να διασφαλίσουμε ότι οι κινητές συσκευές μας θα παραμείνουν ασφαλείς. Ο έλεγχος των κριτικών που κάνουν άλλοι χρήστες είναι απαραίτητος πριν την εγκατάσταση μιας εφαρμογής. Επιπλέον, άλλες προφυλάξεις που μπορούμε να λάβουμε για να μειώσουμε τις πιθανότητες μόλυνσης από κάποιο malware μέσω κακόβουλων εφαρμογών είναι η λήψη εφαρμογών μόνο από αξιόπιστες πηγές, ο έλεγχος των αδειών που ζητούν τα apps, η τακτική ενημέρωση εφαρμογών, η χρήση αξιόπιστου λογισμικού ασφαλείας και η αποφυγή δημόσιων δικτύων Wi-Fi.